Παντρεύτηκα την Αμυρή. Παντρεύτηκα την Αμυρή. Παντρεύτηκα την Αμυρή με ένα παλικαράκι. Παντρεύτηκα την Αμυρή με ένα παλικαράκι. Καλώς ήρθατε στη Ζάκυνθο. Για τα επόμενα λεπτά της ώρας είστε καλεσμένοι μας στην ξενάγηση του ωραιότερου νησιού της Ελλάδος. Καλώς ήρθατε στη θάλασσα του απόλυτου μπλε και των παιχνιδιάρικων πουλιών. Θα μαγευτείτε από το μοναδικό ηλιοβασίλεμα, την καλοσύνη των κατοίκων, το καταπληκτικό της τοπίο και την τέχνη της φύσης. Μόνο η φαντασία ενός ποιητή μπορεί να περιγράψει τις μοναδικές φυσικές ομορφιές της Ζακύνθου. Στη Ζάκυνθο, άνθρωποι και φύση γίνονται ένα. Στα μοντέρνα και φιλόξενα ξενοδοχεία του νησιού θα γνωρίσετε την πατροπαράδοτη φιλοξενία των κατοίκων και το άψογο σέρβις. Η ιστορία της Ζακύνθου σας περιμένει γεμάτη έντονο ενδιαφέρον από τους παλιότερους χρόνους έως σήμερα. Καλώς ήρθατε λοιπόν στη θάλασσα του απόλυτου μπλε και της πανέμορφης φύσης. Για τις καλύτερες διακοπές της ζωής σας. Η Ζάκυνθος είναι το νοτιότερο νησί του Ιωνίου Πελάγους. Απέχει μόλις 18 χιλιόμετρα από το βορειοδυτικό άκρο της Πελοποννήσου. Έχει μόνο μία πόλη, την πόλη της Ζακύνθου, αλλά πολλά και όμορφα χωριά.
με κορυφή το ακροτήρι Σχοινάρη και βάση τον κόλπο του Λαγανά. Η χώρα, η σημερινή πόλη της Ζακίνθου, απλώνεται κυκλικά στα πόδια του κάστρου, μέχρι τη θάλασσα και είναι μια από τις πιο πυκνοκατοικημένες πόλεις της Ελλάδος. Φτάνοντας στο νησί, μετά από ένα άνετο ταξίδι, νιώθεις παντού ότι βρίσκεσαι στην καλλιτεχνική μητρόπολη των νησιών του Ιωνίου Πελάγους. Ο παραλιακός δρόμος, η παλιά στράτα Μαρίνα, υποδέχεται ακόμη τον επισκέπτη, αναλύωτη από το χρόνο. Για το νησί των Ποπολάρων, όπως αλλιώς συνηθίζουν να λένε τη Ζάκυνθο, ο πρώτος ιστορικός που αναφέρεται είναι ο Όμηρος, που αποκαλεί τη Ζάκυνθο Ηλίασα, δηλαδή δασόδη. Κατά τη μυθολογία το νησί απίκησε ο Ζάκυνθος, γιος του βασιλιά της Τρίας Βαρδάνου, από τον οποίο πήρε και το όνομα το νησί. Μετά τους καταστροφικούς σεισμούς του 1953 που ισοπαίδωσαν το νησί, η παλιά Ζάκυνθος χάθηκε για πάντα. Και στη θέση της χτίστηκε η σημερινή πόλη, σε νέα και γερά θεμέλια. Σε αυτήν την ανοικοδόμηση έκαναν πολλές προσπάθειες για να διατηρηθεί όσο το δυνατόν ο παλιός χαρακτήρας της πόλης. Η βυζαντινή αρχιτεκτονική, στα κτίσματα που υιοθετούσε στα παλιά χρόνια η Ζάκυνθος, επηρεάστηκε από τους αλλεπάλλους κατακτητές του νησιού, Φράγκους και Νετούς, και δημιουργήθηκε μια νέα γραμμή που ονομάστηκε Επτανησιακή Αρχιτεκτονική και περιλάμβανε αρχιτεκτονικές επιρροές από την Αναγέννηση, τον Μπαρόκ και τον Νεοκλασικισμό. Στην κεντρική πλατεία, ο επισκέπτης θα συναντήσει τον Αδριάντα του εθνικού ποιητή της Ελλάδος, Διονύσιο Σολωμό, που έγραψε τον εθνικό μας ύμνο, τους ελεύθερους πολιορκημένους και άλλα αξιόλογα έργα που γνώρισαν τη διεθνή αναγνώριση. Έτσι ήταν η πόλη της Ζακίνθου πριν τους καταστροφικούς σεισμούς του 1953. Η παλιά πόλη μπορεί να χάθηκε, η ομορφιά όμως του νησιού ποτέ. Την εποχή εκείνη το νησί είχε γνωρίσει μεγάλη οικονομική ανάπτυξη, κυρίως χάριν του κλίματος της Ζακίνθου που ευνοούσε κάθε καλλιέργεια. Η οικονομική αυτή άνθηση επέφερε επίσης ανάπτυξη στις τέχνες και τα γράμματα των κατοίκων. Στο μουσείο που βρισκόμαστε τώρα, εντύπωση θα προκαλέσουν στον επισκέπτη τα σπάνια αγιογραφικά και εκκλησιαστικά εκθέματα. Θα θαυμάσει κανείς εικόνες μοναδικής τέχνης και ξυλόγλυπτα έργα του 17ου και 18ου αιώνα. Υπάρχουν όμως και σημαντικά έργα της Επτανησιακής Σχολής του 18ου αιώνα, καθώς και έργα της Ακινθινής Σχολής του Νικολάου Κουτούζη, 1741-1813. Τα εκθέματα είναι κυρίως βυζαντινής τέχνης και μαρτυρούν ιδιαίτερη δεξιοτεχνία και ποιότητα.
Έξω από το μουσείο τώρα, το άγαλμα της ελευθερίας της Ζακίνθου δεσπόζει επιβλητικό στην κεντρική πλατεία της πόλης, σαν αξιόπιστος μάρτυρας της ιστορίας του νησιού που είναι γεμάτη από ηρωισμούς και εξέλιξη. Λόγω της πυκνής βλάστησης του νησιού και τα όμορφα λουλούδια του, οι Βενετοί στο Μεσαίωνα ονόμασαν τη Ζάκυνθο το άνθος της Ανατολής, το φιόρο του Λεβάντε. Το πράσινο υπάρχει παντού, ακόμη και στα λίγα άγωνα μέρη του νησιού. Θα δούμε διάφορους θάμνους να συνθέτουν και αυτοί στο πανέμορφο χαλί της φύσης της Ζακυνθού. Το μικρό ποταμάκι στην άκρη της πόλης, με το μικρό γεφυράκι και τους ψαράδες, δίνει μια άλλη γραφική νότα στην πόλη. Παρόλο που το νησί τα τελευταία χρόνια γνώρισε μεγάλη τουριστική άνθηση, οι κάτοικοι της Ζακίνθου κατάφεραν να κρατήσουν τη γραφικότητα του νησιού που σε συνδυασμό με την πατροπαράδοτη φιλοξενία τους κερδίζουν κάθε επισκέπτη. Τα πανέμορφα καβαναριά και οι πολλές εκκλησίες με υψηλή αισθητική και αρχιτεκτονική δομή δείχνουν τη μεγάλη θρησκευτική πίστη των κατοίκων από την παλιά εποχή μέχρι και σήμερα. Ένας άλλος σημαντικός ποιητής του νησιού, ο Ανδρέας Κάλβος, έγραψε για το νησί του. «Χαίρε Αυσονία, χαίρε και εσύ Αλβιών, χαιρέτωσαν τα ένδοξα Παρίσια. Ωραία και μόνη Ζάκυνθος με κυριεύει». Πάνω από την πόλη στέκει επιβλητικό το κάστρο. Μνήμες αλλοτινών καιρών έρχονται στο μυαλό μας, αντικρίζοντάς το. Θύμησες παλιές από το πέρασμα των Βενετών. Σε αυτή την άκρη του κάστρου είναι οι ενετικές φυλακές. Αρχαιότητες σημαντικές δεν έχει Ζάκυνθος. Λίγες είναι και οι αρχαιολογικές ανασκαφές. Εδώ ήταν χτισμένος και ο αρχαίος οικισμός. Και αυτό για τη θέση αυτή είναι μία από τις ελάχιστες του νησιού που θα μπορούσε να χτιστεί μια πόλη. Παλιά σκουριασμένα κανόνια μας θυμίζουν τρόπο ζωής παλιότερης εποχής.
Στα πόδια μας όλη η πόλη. Η θέα από εδώ ψηλά είναι μαγευτική. Σε απόσταση 1 χιλιόμετρου περίπου από το κέντρο βρισκόμαστε στο λόφο του Στράνη. Ιστορικός λόφος, γιατί εδώ το 1823 ο Διονύσιος Σολωμός, αγναντεύοντας το Μεσολόγγι, έγραψε τον ύμνο για την ελευθερία. Σήμερα, στο ίδιο μέρος, υπάρχει το μνημείο του ποιητή. Από το λόφο του Στράνη θαυμάζουμε απέναντι τους πράσινους λόφους, τον κάμπο με τα χωριά και δεξιά στο βάθος τη θάλασσα του Τσιλιβί. Πολύ κοντά είναι και το προάστιο Μπόχαλι, βουτυγμένο στο πράσινο και τα λουλούδια. Η θέα είναι θαυμάσια προς την κεντρική πλατεία. Η νύχτα στη Ζάκυνθο δίνει στον επισκέπτη την ευκαιρία να γνωρίσει την πόλη και σε μια άλλη της διάσταση πιο λαμπερή και γλεντζέδικη. Σας δίνει επίσης τη δυνατότητα να γνωρίσετε τις παραδοσιακές ταβέρνες ακούγοντας ζακυνθινές καντάδες. Η ζακυνθινή καντάδα τετραφωνία με ενδιάμεσες φωνές αποτελεί την αγαπημένη μουσική για τους κατοίκους. Το γλέντι στο νησί είναι τρόπος ζωής. Το ανεξάντλητο κέφι των κατοίκων παρασύρει κάθε επισκέπτη του νησιού, με αποτέλεσμα να μην μπορεί
κανένας να ξεχάσει την όμορφη Ζάκυνθο, όσα χρόνια κι αν περάσουν. Χαρακτηριστικό της ακινθινής ψυχής και αχώριστος σύντροφος του Ακινθινού είναι η μουσική και το τραγούδι. Στη Ζάκυνθο λατρευόταν κατά την αρχαιότητα ο θεός της μουσικής Απόλλωνας. Καιρός όμως είναι να γνωρίσουμε τις όμορφες παραλίες του νησιού και πρώτα απ' όλα το Πόρτο Ζόρο. Προχωρώντας δυτικά, φτάνουμε στην παραλία του Αγίου Νικολάου. Μια όμορφη διαδρομή μέσα στο πράσινο. Το κλίμα εδώ είναι δροσερό και υγιεινό. Άλλη μια πανέμορφη παραλία και θάλασσα για πολλά παιχνίδια. Εξίσου όμορφη είναι και η παραλία του Πόρτο Ρώμα. Εδώ θα βρείτε και κάμπινγκ για πιο φυσική παραμονή. Ευθείας συναντάμε την παραλία του Γέρακα.
Το βραχώδες ακροτήρι προστατεύει την παραλία από τον νότο. Μια θαυμάσια παραλία δίπλα στο εντυπωσιακό τοπίο. Η παραλία του Γιάρακα θεωρείται μία από τις ωραιότερες του νησιού και γι' αυτό μαζεύει πολύ κόσμο. Μέσα από ένα δάσος ελιών που αυθονούν στη Ζάκυνθο, φτάνουμε στη θέση Κερί. Η λίμνη που βρισκόμαστε τώρα έχει μια ευχάριστη παραλία με γραφικά καφενεδάκια. Στην αρχαιότητα ήταν γνωστή για την πίσα που ανάβλιζε από τη γη και καλαφάτιζαν τα πλοία. Δίνει την εντύπωση λίμνης με καθαρό πόσιμο νερό. Η περιοχή έχει πετρέλαιο, αλλά δεν συμφέρει η εκμετάλλευσή του. Το ηλιοβασίλεμα στο Κερί είναι εντυπωσιακό. Μία από τις ομορφότερες παραλίες της Ευρώπης χωρίς υπερβολή είναι και η παραλία του Λαγανά. Έχει 9 χιλιόμετρα μήκος, με άμμο ψηλή, κιτρινοπή, που χαλαρώνει ευεργετικά ύστερα από το κολύμβι σας στην πεντακάθαρη θάλασσα. Εδώ υπάρχουν άφθονα ξενοδοχεία, εστιατόρια, κέντρα και καταστήματα για κάθε γούστο. Η ζωή δεν σταματά ποτέ εδώ.
Με κάθε τρόπο η παραλία του Λαγανά ξέρει να προσφέρει στον επισκέπτη τη διασκέδαση. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που 8 στους 10 τουρίστες που θα επισκεφθούν το νησί, αργά ή γρήγορα, πάντα κάποια μέρα θα επιστρέψουν. Στα νότια της Ζακίνθου υπάρχει και η παραλία του χωριού Καλαμάκι. Οικισμός με ωραιότατη αμμουδιά, κέντρα, ξενοδοχεία και καταστήματα. Το πανέμορφο αυτό νησάκι είναι το κατάφυτο Μαραθονήσι, όπου ελιές, χαρουπιές, σικές και θάμνοι πλαισιώνουν μια κυτρινοπή αμμουδιά που καταλήγει σε σμαραγδένια νερά. Γυρίζουμε όμως και πάλι στην παραλία του Λαγανά για να αναφέρουμε ένα ακόμη σημαντικό στοιχείο της Ζακίνθου που συγκεντρώνει το ενδιαφέρον του επισκέπτη. Η παραλία του Λαγανά, καθώς επίσης και του Γέρακα, είναι γνωστή για το θαλάσσιο είδος χελώνας καρέτα-καρέτα που ζει εδώ. Μια ακόμη μοναδικότητα της Ζακίνθου που αντιμετωπίζεται με ειδική φροντίδα από τους ευαίσθητους κατοίκους του νησιού. Την θερινή περίοδο οι χελώνες βγαίνουν στην αμμουδιά για να γεννήσουν τα αυγά τους. Ειδικά περίπτερα παρέχουν πληροφορίες για τους τρόπους που μπορούμε να βοηθήσουμε την διάσωση της χελώνας. Από τα λίγα είδη μεσογειακής χελώνας που απέμειναν. Και η νύχτα είναι επίσης εντυπωσιακή στη Ζάκυνθο, αρκεί να ακολουθείτε το ρυθμό της μουσικής και την φαντασία των μπάρμαν. Όλα τα άλλα θα έρθουν μόνα τους.
από μια τέτοια έντονη νύχτα, ένα μπάνιο στη πλάζ του Τσιλιδί είναι ό,τι χρειάζεται. Ο καλύτερος τρόπος για το ξεκίνημα μιας ακόμη υπέροχης ημέρας στη Ζάκυνθο. Η πλάζ του Τσιλιδί συγκεντρώνει κάθε χρόνο όλο και μεγαλύτερο ενδιαφέρον από επισκέπτες κάθε ηλικίας. Οι ομορφιές όμως της Ζακύνθου δεν σταματάνε ποτέ. Ένα από τα πολυσύχναστα κέντρα παραθερισμού είναι και οι Αλικές. Την ονομασία το χωριό την πήρε από τις Αλικές, μέρος που μαζεύουν αλάτι. Χαρακτηριστικό του χωριού είναι και το γεφυράκι με τις 5 καμάρες. Ένας όμορφος ψαρότοπος που προσφέρεται στους φανατικούς του ψαρέματος για παραγάδι και ψαροντουφεκό. Οι Αλικές έχουν θαυμάσια παραλία για μπάνιο, παιχνίδι και ξεκούραση. Είναι από τις πιο ανεπτυγμένες περιοχές του νησιού, έτοιμη να ικανοποιήσει κάθε σας απέτηση. Η λαϊκή κατοικία, με κεντρικό στοιχείο το δώμα και τις ανοιχτές στοές, είναι δείγμα της ελληνικής αρχιτεκτονικής.
γεωργικά προϊόντα είναι η σταφίδα, το λάδι, το κρασί και τα εσπεριδοειδή. Δεν πρέπει να χάσετε την ευκαιρία να δοκιμάσετε το φημισμένο ζακυνθινό μαντολάτο και παστέλι, καθώς και το τυρί ή λαδοτήρι, όπως αλλιώς λέγεται από τους επισκέπτες του νησιού. Η κτηνοτροφία του νησιού είναι πολύ ανεπτυγμένη, ικανή να καλύψει τις μεγάλες απαιτήσεις σε ζήτηση που παρουσιάζεται το καλοκαίρι. Δεν λείπουν και οι γραφικοί του νησιού. Η χειροτεχνία είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένη επίσης. Τίποτα δεν γίνεται πρόχειρα εδώ. Γι' αυτό και το ενδιαφέρον των επισκεπτών για κάποιο ενθύμιο από τα έμπειρα χέρια των γυναικών της Ζακύνθου είναι πάρα πολύ μεγάλο. Η φαντά και διάφορα είδη κεντημάτων και δαντελών θα βρει κανείς στην πόλη της Ζακύνθου και σε πολλά χωριά. Από το γραφικό λιμανάκι του Αγίου Νικολάου ξεκινούν οι βάρκες για τα μπλε σπήλαια. Ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα του νησιού. Οι φιλόξενοι βαρκάριδες θα ξεναγήσουν πρόθυμα κάθε χρόνο χιλιάδες επισκέπτες για να γνωρίσουν από κοντά τα φανταστικά παιχνίδια της φύσης που προσφέρονται στη Ζάκυνθο. Οι γαλάζιες σπηλιές είναι μια σειρά γεωλογικών σχηματισμών. Εκτός από φυσικές αψίδες που έχει δημιουργήσει η διάβρωση, οι σπηλιές είναι εντυπωσιακές. Η αντανάκλαση του φωτός κάνει τα πάντα μέσα στο νερό να παίρνουν μια απόκοσμη γαλάζια απόχρωση. Πιάνεις το νερό και έχεις την αίσθηση ότι το χέρι σου παίρνει από το χρώμα του νερού και γίνεται κι αυτό γαλάζιο. Για να πετύχεις αυτό το φυσικό φαινόμενο, πρέπει να επισκεφθείς τις σπηλιές το πρωί όταν το φως είναι πολύ δυνατό. Συνεχίζοντας την ξενάγησή μας στο νησί, διαπιστώνουμε ότι η φύση τα έδωσε όλα απλόχερα στη Ζάκυνθο. Οι άφθονες βροχοπτώσεις συντελούν στην πλούσια βλάστηση και στη γονιμότητα του εδάφους. Κάνοντας μια στάση για ξεκούραση στο γραφικό χωριό Άγιος Νικόλαος, εκείνο που θαυμάζει κανείς είναι το ψηλό καμπαναριό, που είναι σωστό κομψοτέχνημα, την εκκλησία του Αγίου Νικολάου που αναστηλώθηκε το 1953 και τη φιλοξενία των κατοίκων που σε σκλαβώνει. Συνεχίζοντας παίρνουμε την απόφαση να γνωρίσουμε και λίγο από την ύπαιθρο του νησιού.
Στα ορεινά χωριά της Ζακίνθου, ο επισκέπτης εντυπωσιάζεται από την απλότητα και την ομορφιά των σπιτιών που κρατάνε αναλύωτη από το χρόνο την γραφικότητα και την ομορφιά τους. Βρισκόμαστε τώρα στην Δυτική Ζάκυνθο, όπου και εδώ η φύση δεν τσιγκουνεύτηκε να δώσει περίσσια ομορφιά στο τοπίο. Τόσο πολύ μάλιστα που η θάλασσα εδώ μοιάζει ψεύτικη. Ένα σημείο ακόμα που συγκεντρώνει το ενδιαφέρον των επισκεπτών είναι και η μονή της Αναφωνήτριας. Το όνομα το πήρε από τον ομώνυμο ναό. Εδώ ασκείται ο Άγιος Διονύσιος, προστάτης του νησιού. Ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να δει το δωμάτιο του Αγίου με τα προσωπικά του είδη που χρησιμοποιούσε. Αξίζει να την επισκεφθεί κανείς για να θαυμάσει το πανάρχιο τέμπλο της εκκλησίας και το μοναστήρι. Η μονή της Αναφωνήτριας ιδρύθηκε το 1500 μετά Χριστό. Ας πάμε τώρα να γνωρίσουμε άλλον αξιοθέατο του νησιού που συγκεντρώνει αρκετό ενδιαφέρον. Αυτός είναι ο όρμος Πόρτο Βρώμη, όπως λέγεται. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι την αρχαία εποχή που ο κάμπος της Ζακίνθου ήταν ένας απέραντος βάλτος, οι κάτοικοι επικοινωνούσαν με τον έξω κόσμο μέσω αυτών των μικρών ορμίσκων. Την παλιά εποχή σε αυτό το σημείο ψάρευαν οι ψαράδες της Ζακίνθου για τις ανάγκες του νησιού σε φρέσκο ψάρι. Στην σημερινή μας εποχή, τους καλοκαιρινούς μήνες, οι τωρινοί απόγονοι εκείνων των ψαράδων ξεναγούν τους τουρίστες στη μαγεία της φύσης. Το θέαμα είναι εντυπωσιακό. Οι λέξεις εδώ χάνουν την αξία τους. Βράχια απότομα, βράχια που ανασένουν. Σπηλιές σε ποικιλία χρωμάτων και σχημάτων που ανθρώπου χέρι δεν μπορεί να φτιάξει. Χρώματα παράξενα, απρόσμενα, νιώθεις το κορμί σου να χρωματίζεται με διάφορα χρώματα.
και ένα απόλυτο μπλε να κυριαρχεί παντού, σε μια φανταστική αρμονία της ψυχής με τη φύση. Την ομορφιά του νησιού ύμνησαν πολλοί ξένοι περιηγητές και μελετητές από τις αρχές του αιώνα μας. Ο αρχιδούκας της Αυστρίας, Λίτβικ Σαλβατόρ, το 1904 εξέδωσε τη δίτομη μελέτη του με τίτλο «Ζάντε». Εκεί γίνεται λεπτομερής περιγραφή της ιστορίας του νησιού, τα ήθη και τα έθιμά του. Υπάρχουν επίσης σκίτσα, αλλά και σπάνιες για την εποχή φωτογραφίες. Ό,τι όμως κι αν γραφτεί για τις ομορφιές της Ζακίνθου θα είναι πάντα λίγο. Ούτε ποτέ κανείς θα μπορέσει να εξηγήσει το λόγο που η φύση χάρισε τόσο απλόχερα τις χάρες της σε αυτόν τον τόπο. Ίσως να ήθελε να αποζημιώσει τους κατοίκους του νησιού για την αγάπη που έχουν για τη ζωή, το γλέντι και όλα τα ωραία πράγματα. Συνεχίζοντας την αξέχαστη βόλτα με τη βάρκα μας, φτάνουμε στην παραλία Ναυάγιο, από τις πιο γνωστές παραλίες της Ζακίνθου που πας μόνο από τη θάλασσα. Μια σπάνια αντίθεση της θάλασσας σε μια απόκρημνη παραλία που πήρε το όνομά της από ένα παλιό ναυαγισμένο πλοίο που βρίσκεται εδώ. Δεν υπάρχει επισκέπτης που θα επισκεφθεί τη Ζάκυνθο και δεν πραγματοποιήσει μια επίσκεψη σε αυτό εδώ το λιμανάκι. Το θέαμα είναι καταπληκτικό. Ο επισκέπτης νιώθει έντονη την επιθυμία να κολυμπήσει για λίγη ευχάριστη δροσιά στα πεντακάθαρα ετούτα νερά. Πράγμα που κάνουν όλοι άλλωστε. Γι' αυτό ξεκινώντας τη βόλτα σας με τη βάρκα, δεν θα πρέπει να ξεχάσετε το μαγιό σας. Ύστερα από το δροσερό μας διάλειμμα στα νερά του Ναυάγιου, συνεχίζουμε την ξενάγησή σας στο νότιο-ανατολικό μέρος του νησιού, όπου βρίσκεται το φρέαρ των Ινουσών, με βάθος 4.004 μέτρα, το βαθύτερο της Μεσογείου. Στα μακρινά προϊστορικά χρόνια λέγεται ότι η Ζάκυνθος αποτελούσε τμήμα του θαλάσσιου βυθού. Μία σειρά όμως από κατακόρυφες δονήσεις δημιούργησαν ρήγματα που ανύψωσαν το σημερινό νησί στην επιφάνεια. Το νησί όμως, εκτός από την πλούσια φύση του, έχει να επιδείξει μια εξίσου πλούσια πνευματική παράδοση στον πολιτιστικό τομέα.
Ανέδειξε εκπροσώπους του πνεύματος που κατέχουν αναμφίβολα τα πρωτεία στην πνευματική ζωή της Ελλάδος. Οι Διονύσιος Σολωμός, Ανδρέας Κάλβος, Ούγκος Φόσκολος, Γεώργιος Τερτσέτης, Γρηγόριος Ξενόπουλος, Αντώνιος Μάτεσης, Δημήτρης Γουζέλης και άλλοι σημαντικοί λόγοι και καλλιτέχνες που διέπρεψαν στο παγκόσμιο πνευματικό στερέωμα. Αποτελούν έναν αμύθιτο πολιτιστικό θησαυρό που ξεκίνησε από τη Ζάκυνθο. Για την ιστορία τώρα, πρέπει να αναφέρουμε ότι οι πρώτοι κάτοικοι του νησιού ήταν Δωρυείς και Αρκάδες. Το νησί κυριεύτηκε επίσης και από τον πολυμήχανο βασιλιά της Ιθάκης, Οδυσσέα, με τον οποίο οι κάτοικοι της Ζακύνθου είχαν λάβει μέρος και στον πόλεμο της Τρίας, όπου έπαιξαν σημαντικό ρόλο. Η Ζάκυνθος είναι ο τόπος που η φύση με την τέχνη σμίγουν αρμονικά. Το πείσμα των κατοίκων, αλλά και η αγάπη τους για το ωραίο, πηγάζει από αυτή την αρμονική συνύπαρξη των δύο αυτών στοιχείων. Και ο επισκέπτης όμως θα επηρεαστεί θετικά από αυτή την αρμονία που θα βρει εδώ. Γι' αυτό και φεύγοντας από το νησί, κρατάει πάντοτε ξεχωριστές αναμνήσεις από τον τόπο τούτο. Το νησί έχει θαυμάσιο μεσογειακό κλίμα, με ήπιους βροχερούς χειμώνες και δροσερά ξηρά καλοκαίρια. Η μέση θερμοκρασία βρίσκεται μεταξύ 11,7 βαθμών Κελσίου τον Ιανουάριο και 27,5 βαθμών Κελσίου τον Αύγουστο. Μπουζούκι, ρετσίνα και χορό θα βρείτε σε αυθονία στη Ζάκυνθο. Εσείς βάλτε το χαμόγελο και ένας πολύ καλός συνδυασμός για να γλεντήσετε στη Ζάκυνθο αρχίζει. Υπάρχουν πολλές φιλόξενες ταβέρνες να σας μοιήσουν στα μυστικά της τοπικής κουζίνας και του ατέλειωτου κεφιού. Ύστερα από μια μέρα ξενάγησης στις φυσικές ομορφιές του νησιού, ήρθε η ώρα να γνωρίσετε και τις χιλιάδες άλλες κρυμμένες ομορφιές της Ζακύνθου, που θα τα βρείτε στο γλέντι και τη διασκέδαση. Η ζωή και το γλέντι στη Ζάκυνθο δεν σταματάει ποτέ.
έρθει και ο ρυθμός σας έχει συνεπάρει και κρυφά κάτω από το τραπέζι τα πόδια σας αντιγράφουν τα βήματα των χορευτών, τι κάθεστε? Σηκωθείτε κι εσείς. Στη Ζάκυνθο γινόμαστε όλοι μια μεγάλη παρέα. Στους ρυθμούς της μουσικής η ξενάγησή μας τελειώνει. Αν αγαπήσετε τη Ζάκυνθο, όπως η Ζάκυνθος αγάπησε εσάς, είμαστε σίγουροι πως δεν θα την ξεχάσετε ποτέ. Οι φιλόξενοι κάτοικοι του νησιού θα σας περιμένουν και πάλι. Από τη Ζάκυνθο με αγάπη.